Γιατί η πρώτη ήταν αποτυχία. Την πρώτη φορά, ρε αδελφέ, πάμε στο δωμάτιό της, πάμε στο σπίτι της, μου λέει: έλα από το σπίτι μου, είμαι μόνη μου. Πάω από το σπίτι της. Λείπουν οι δικοί της. Ξαπλώνω στο κρεβάτι του πατέρα της και της μάνας της. Νιώθω άβολα. Δεν έχω ξανακάνει σεξ, δεν έχει ξαναδεί γυναίκα το πουλί μου. Είμαι, ρε φίλε, περίεργα. Ναι. Δηλαδή. Πώς να σου το πω, ρε μπρο. Καταλάβαμε, ρε. Ναι, είσαι περίεργα. Δεν μου σηκώνονταν στην αρχή, ρε φίλε, δεν ήξερα. Μου τη σηκώνει. Και λέει: έχεις προφυλακτικά? Λέω: όχι, δεν έχω, ξέρω εγώ τέτοια, δεν είχα πάρει. Δεν τρεπόμουν να πάρω και προφυλακτικά. Ναι. Ανοίγει το σιρτάρι του πατέρα της, βγάζει κάτι προφυλακτικά, πάει να μου τα βάλει. Μάλλον ο πατέρας της ήταν μικροψόλης. Τι το είπες? Έτσι λέω. Δεν μου κάνουνε. Λέει μάλλον δεν. Τέλος πάντων, ρε μπρο. Ναι. Δεν μου κάνανε τα προφυλακτικά. Προσπαθούσαμε 1, 2, 3 φορές, τα πετάμε, λέω: ελά, έτσι και ό,τι γίνει. Ξεκινάμε, αδερφέ, και μου λέει σε κάποια φάση, λίγο γρήγορα, ξεκινάμε να κάνουμε σεξ 30 δευτερόλεπτα και μου λέει: λίγο γρήγορα, γιατί σε λίγο θα έρθουν οι γονείς μου. Μου λέει αυτό, μπρο. Και με το που μου το λέει αυτό το πράγμα, σηκώνω το παντελόνι μου, βάζω την μπλούζα μου και με το που βάζω την μπλούζα μου, απροειδοποίητα μπαίνουν οι γονείς της μέσα στο σπίτι. Τι λέω, Στορκίζονται. σαν ταινία. Με ξενέρωσε με το που μου είπε ότι. Σαν κορεάτικη σειρά, ρε μαλάκα. Με το που μου είπε σε λίγο έρχονται οι γονείς μου, ξενέρωσα. Λέω: μπρο, τι, και άμα έρθουν δηλαδή τώρα οι γονείς. Και λέω: άστο, ήταν και η πρώτη μου φορά. Βάζω πρώτα παντελόνια μου, βάζω την μπλούζα μου, δίνεται και με το που ντυνόμαστε τελείως.